της Β και Α Λυκείου αντίστοιχα. Καλή σας ακρόαση. Καλημέρα λοιπόν και από εμάς. Καλημέρα σας. Είμαι η Μαρία. Και εγώ η Βιολέτα. Και έχουμε μερικές πολύ ωραίες συμβουλές για σας. Πώς να ανανεώσετε το στυλ σας για την Άνοιξη. Τώρα που μπήκε και η Άνοιξη, πολύ ωραίος καιρός. Ακριβώς, τέλειος. Έχει φτιάξει ήδη. Έχουμε κατεβάσει κοντομάνικα και ιστορίες. Θα σας κρατήσουμε συντροφιά απόψε, από τις 12 έως τις 1. Και φυσικά θα μοιραστούμε διάφορες απόψεις, συμβουλές και θα σχολιάσουμε κάποια περαιτέρω πράγματα. Να ξεκινήσουμε. Λοιπόν, το πρώτο μας θέμα που το έχω ετοιμάσει με πολύ χαρά, γιατί είναι ένα από τα αγαπημένα μου θέματα, μπορώ να πω. Περιμένω. Είναι για το πώς να ξεκινήσουμε την εβδομάδα μας και έχουμε 3 σημεία κλειδιά που θα μας βοηθήσουν να τη ξεκινήσουμε πολύ καλύτερα και με στυλ φυσικά. Μερικές πολύ μικρές λεπτομέρειες που θα απογειώσουν τον ντύσιμό σας. Η αρχή λοιπόν είναι το ήμιση του παντός και αυτό ισχύει και για τα σύνολα που επιλέγουμε, να το ξέρετε. Ας ξεκινήσουμε την εβδομάδα με ένα κομψό σύνολο που είναι και πασπαρτού σε περίπτωση που μετά τη δουλειά θέλουμε να πάμε για ένα early drink. Εμείς μετά το σχολείο, Βιολέτα. Εμείς μετά το σχολείο. Δεν μας πειράζει αυτό. Με βασικά κομμάτια, ένα απλό τζιν και ένα σακάκι μπορούμε να παίξουμε με μερικά ακόμη στοιχεία που θα βάλουν τις πιο τσικ πινελιές. Ένα πουκάμισο φορεμένο για παράδειγμα μέσα από το top μας θα δώσει ένα preppy twist. Μια σειρά από διακριτικά κολλιέ θα δημιουργήσει το πιο ωραίο layering και μια τσάντα σε στυλ oversized pouch θα χωρέσει τα essentials για το γραφείο αλλά και για αυτό που χρειαζόμαστε για την έξοδό μας. Τέλεια. Αφιερώστε λοιπόν 10 λεπτά παραπάνω το πρωί και κάντε πιο δυναμικό στιλιστικό ξεκίνημα. Σίγουρα μπορούμε να το κάνουμε όλοι έτσι. Σίγουρα και τις θεωρώ πολύ χρήσιμες συμβουλές σου. 3 σημεία είπες. Μια χαρά. Να συνεχίσω? Φυσικά και να συνεχίσεις. Ανυπομονώ βασικά. Νομίζω θα σας αρέσει πάρα πολύ το θέμα μου. Είναι 3 κόλπα για να τονίζουμε σωστά τη μέση μας. Είναι το αγαπημένο μου. Τέλεια. Οπότε θέλω να σε ακούσω. Λοιπόν, αρχικά ο λόγος που θέλουμε να αναδεικνύουμε τη μέση μας όσο καλύτερα γίνεται έχει να κάνει με πολλά πράγματα. Από ότι έχουμε λίγο αθλητική σιλουέτα και χρειαζόμαστε να δημιουργήσουμε την αίσθηση καμπύλης, μέχρι ότι θέλουμε να βρούμε έναν τρόπο να μην μας προσθέτει εξτρά πόντους ένα φαρδί ρούχο. Έτσι δεν λέμε ποτέ όχι στα μικρά tips που μπορούν να αναδείξουν αυτό το σημείο του σώματός μας και παράλληλα να καμουφλάρουν κάποιο άλλο που μπορεί να μας προβληματίζει. Μερικά μικρά κόλπα που θα πούμε σήμερα, που ξεχώρισα εγώ συγκεκριμένα αυτή την εβδομάδα, μπορούν να μας καμουφλάρουν το σημείο της περιφέρειας. Αρχικά, Μαρία. Θέλω να ακούσω πραγματικά. Το θέμα σου αλήθεια μου αρέσει πάρα πολύ. Και περιμένω, πρέπει να ξεκινήσει πολύ γρήγορα νομίζω. Αν έχετε μια πιο αθλητική σιλουέτα, σε αυτή την περίπτωση θέλετε ένα κόλπο που θα σας τονίσει τη μέση και θα δημιουργήσει περισσότερο την αίσθηση της καμπύλης. Αυτό που θα καταφέρετε φορώντας το top σας μέσα από το παντελόνι ή τη φούστα, κάτι που είναι πολύ στη μόδα πια. Συμφωνείς? Φυσικά και συμφωνώ, δεν είναι το στυλ μου, αλλά για εσάς που έχετε πιο αθλητική σιλουέτα. Για το πιο θηλυκό twist, Μαρία, εσύ ας πούμε. Οι ζώνες φορεμένες πάνω από τα ρούχα είναι ένα από τα πρόσφατα trends που όμως έχουν ήδη καθιερωθεί. Φορεμένες πάνω από ένα παλτό και pullover τονίζουν τη μέση και κάνουν αυτά τα κομμάτια να μας προσθέτουν λιγότερο όγκο. Το ίδιο αποτέλεσμα έχουν και πάνω από ένα loose φόρεμα όταν θέλουμε να δημιουργήσουμε την αίσθηση της λεπτής μέσης. Έχω να πω ότι για μία ακόμη φορά με έπεισες και φυσικά θα ακολουθήσω τη συμβουλή σου. Χαίρομαι πάρα πολύ. Και επίσης είναι σωστό να αναφέρουμε ότι μπορούμε να δένουμε μια ζώνη και από τα τζάκετ και από τα πουκάμισα. Νομίζω ότι έχεις κάνει εσύ. Πολλές φορές, το ξέρεις αυτό, γι' αυτό το ανέφερες. Ωραία. Αυτά νομίζω βοηθάνε. Τώρα ειδικά την Άνοιξη που θέλουμε και τη λεπτομέρεια. Θέλουμε να καλύψουμε και κάτι παραπάνω. Και θέλουμε και τη λεπτομέρεια. Εσύ όχι, αλλά άλλες. Για πάμε. Θες να ακούσεις το δικό μου θέμα? Άμα με... Θα σ' αρέσει επειδή είναι ένας ανοιξιάτικος στόχος που πρέπει όλες να βάλουμε στο ντύσιμό μας. Αφού έχουμε και Άνοιξη, θέλω να ακούσω. Και φυσικά θα κάνει πιο λαμπερή διαφορά στο στυλ μας. Για ξεκινά.
Όλες έχουμε λοιπόν κάποια αγαπημένα trends που μας αρέσει να θαυμάζουμε στις υπόλοιπες γυναίκες, αλλά ίδιες μπορεί να διστάζουμε να τα φορέσουμε. Ένα παράδειγμα, ας πούμε, όσον αφορά εμένα, είναι το να επιλέγω πιο glam κομμάτια για τα πρωινά μου σύνολα. Κάτι που σαν ιδέα με τρελαίνει, αλλά στην πράξη κολλάω λίγο. Το ξέρεις αυτό. Κάτι κατάλαβα. Ταυτόχρονα, βέβαια, αναγνωρίζω πόσο λάθος είναι αυτό, αφού ένα sequid ή σε μεταλλιζέ απόχρωση κομμάτι, αν συνδυαστεί με τα κατάλληλα ρούχα, με συγχωρείτε, όπως ας πούμε ένα πιο αυστηρό σακάκι ή ένα ζευγάρι sneakers για πιο casual αποτέλεσμα, μας δίνει σίγουρα την τέλεια ισορροπία ανάμεσα στο eccentric και το καθημερινό. Μπορεί και στη σκέψη να σας φαίνεται too much, ειδικά για τα πρωινά σας looks ακόμα όμως και μια λαμπερή λεπτομέρεια, είτε μιλάμε για παγιέτες, είτε για metallics, θα δείτε πόσο ωραία θα σας κάνει να νιώθετε και πόση διαφορά θα κάνει στο στυλ σας. Το παρατηρώ και σε μένα την ίδια. Οπότε είναι να φορέσω κάτι λίγο πιο εκεντρικό και έχω αμφιβολίες, τελικά με κάνει να νιώθω τόσο διαφορετικά και μου ανανεώνει τη διάθεση που απλά θέλω να το βλέπουν όλοι. Σαν στόχο λοιπόν για αυτό το μήνα, υποσχεθείτε στον εαυτό σας, αλλά και σε μένα, ότι θα πάτε το στυλ σας ένα βήμα παρακάτω, επιλέγοντας κομμάτια που μπορεί να σας αγχώνουν λίγο, αλλά τελικά είναι το κλειδί για ένα φρέσκο και λαμπερό look. Άρα εσύ με αυτό σου το λόγο θέλεις να μας δώσεις θάρρος, θέλεις να πάμε πιο μπροστά. Εσύ ίδιο μου έδωσες θάρρος την τελευταία φορά που πήγαμε για ψώνια. Έλα τώρα, κοκκινίζω. Λοιπόν, θέλω να πω ένα θέμα που αν και έχουμε καιρό, είναι καλό να το ξεκινήσουμε από νωρίς. Λες, εδώ ναι. να σε ακούσουμε. Θέλω να πω το σκράπ κατά της κυταρίτιδας. Σκράπ κατά της κυταρίτιδας, ναι. Τι έχεις να πεις? Έχω να πω ότι είναι ένα θέμα που αφορά τα περισσότερα κορίτσια και τις μεγαλύτερες γυναίκες. Γιατί νομίζω παρατηρείται πολύ συχνά τώρα αυτό το φαινόμενο. Οπότε ελπίζουμε να βοηθήσουμε με κάτι τέτοιο. Οπότε, το σκράπ κατά της κυταρίτιδας, με κόκκους από καφέ. Με κόκκους από καφέ? Ακριβώς. Δεν το έχω ακούσει. Καιρός. Όπως όλοι γνωρίζουμε, έχουμε περάσει ήδη τα μισά του Μάη, τις μισές τις μέρες και πάνω. Το καλοκαίρι δεν απέχει πολύ από εμάς πλέον. Ήρθε η ώρα λοιπόν να προετοιμαστούμε για την πρώτη εμφάνισή μας στην παραλία. Για να μην τρέχουμε τελευταία στιγμή, ξεκινάμε από τώρα θεραπείες που φροντίζουν και περιποιούνται το σώμα μας. Όλα εμείς πρέπει, ξέρω εγώ, να τα παθαίνουμε. Τι έχεις να πεις? Όλα εμείς, τα αγόρια, τίποτα? Τι να κάνουμε τώρα, αυτό είναι. Κοίτα, και εκείνοι μπορεί να έχουν τα θέματά τους που εμείς δεν τα γνωρίζουμε όμως. Μήπως απλά εμείς ανησυχούμε παραπάνω και νοιαζόμαστε, συγγνώμη, για την παραμικρή λεπτομέρεια? Συμφωνώ, σίγουρα είναι αυτό. Γιατί πιστεύω τα κοιτάμε όλα περισσότερο. Έτσι είναι το γυναικείο φύλλο. Όπως και να έχει λοιπόν, υπάρχει λύση για να απαλλαγούμε με ένα σπιτικό προϊόν, ξέρω εγώ, το σκράπ της κυταρίτιδας. Θα χρειαστούμε κόκκους καφέ, αλάτι και λάδι καρύδας. Αν δεν το γνωρίζετε ήδη, να σας ενημερώσουμε ότι η κυταρίτιδα έχει έναν εχθρό, την καφεΐνη, η οποία συσφίγγει και παρέχει τα αντιοξειδωτικά που χρειάζεται το δέρμα όταν εφαρμόζεται τοπικά. Όταν εφαρμόζεται σε τακτική βάση, έχει αποδειχθεί ότι μειώνει την εμφάνιση της κυταρίτιδας με την πάροδο του χρόνου. Εδώ συνδυάζουμε κατά κάθε καφέ με το ενυδατικό καταπραϊνικό λάδι καρύδας και λίγο θαλασσινό αλάτι για επιπλέον απολέπισης. Κάνοντας μασάζ με αυτή τη συνταγή, θα τονώσουμε την κυκλοφορία του αίματος με αποτέλεσμα να έχουμε ομαλή και απαλή επιδερμίδα χωρίς κυταρίτιδα. Σε ένα μπολ λοιπόν ανακατεύουμε μία κούπα καφέ, 6 κουταλιές λάδι καρύδας, 3 κουταλιές αλάτι της θάλασσας. Αναμειγνύουμε το μείγμα και χρησιμοποιώντας το απολεπιστικό γάντι ή τη βούρτσα μας που έχουμε στο μπάνιο συνήθως για να τριβόμαστε, κάνουμε πολλό μασάζ στις περιοχές που θέλουμε. Ακόμα και αν δεν έχετε ένα από αυτά τα αξεσουάρ, κάντε απαλές κυκλικές κινήσεις με το χέρι σας, δεν υπάρχει κανένα πρόβλημα. Και στη συνέχεια ρίχνουμε άφθονο νερό και εφαρμόζουμε την προσωπική ενυδατική μας κρέμα. Πολύ ωραία, Βιολέτα. Ελπίζω να πήρατε χαρτί και μολύβι, να σημειώσετε αυτά που είπε. Ναι, ακριβώς. Ξεκινάμε εμείς από τώρα, δυναμικά. Έτσι. Αλλά νομίζω ότι ήρθε η ώρα να πάμε σε ένα μουσικό διάλειμμα. Σε ένα μουσικό διάλειμμα, πολύ σωστά. Πάμε ένα μουσικό διάλειμμα έτσι λίγο να χαλαρώσουμε. Να επιστρέψουμε με πολλά θέματα. Ακριβώς. Have you heard the song? Yes, I have. And what do you think? I think it's got a good beat and you can dance to it. Sounds swell. Let's listen now. Up with it, girl. Rock with it, girl. Show them it, girl. With a bang bang.
Bounce with it, girl. Dance with it, girl. Get with it, girl. For the bang bang. Come on, turn the radio on. It's Friday night and I won't be long. Gotta do my hair, put my makeup on. It's Friday night and I won't be long till I hit the dance floor, hit the dance floor. I got all I need. No, I ain't got cash, but I got you, baby. Just you and Baby, me. I don't need dollar bills to have fun tonight. Baby, I don't need dollar bills to have fun tonight. I don't need no money. Diamond more than gold. As long as I can feel the beat. Make the day just take control. I don't need no You money. ain't more than diamond, more than gold. As long as I give them. Free up yourself, get out of control. Come on, turn the radio on. It's Saturday and I won't be long. Gotta paint my nails, put my high heels on. It's Saturday and I won't be long till I hit the dance With the floor, bang. hit the dance With the floor. bang. I got all I need. You see? No, I ain't got cash, but I got you, baby. Just you and Baby, me. I don't need dollar bills to have fun tonight. Baby, I don't need dollar bills to have fun tonight. I don't need no You ain't more money. than diamond, more than gold. As long as I can feel the beat. Make the day just take control. I don't need no You ain't more money. than diamond, more than gold. As long as I give them. Free up yourself, get out of control. Me and you, girl, you and me. Drop it to the floor and make me see your energy because me not play no hide and seek. What is it the thing you ever make me feel weak, girl? Free. Cause anytime you whine and catch it, the selector pull it up and put it for repeat, girl. Me not touch a dollar in my pocket, cause nothing in this world ain't more than what you worth. I don't need no money. You worth more than diamond, more than gold. As long as I can feel the beat. Make the day just take control. I don't need no money. You worth more than diamond, more than gold. As long as I keep dancing. Free up yourself, get out of control. Baby, I don't need dollar bills to have fun tonight. Baby, I don't need dollar bills to have fun tonight. I don't need no You worth more than money. diamond, more than gold. As long as I can feel the beat. Make the day just take control. I don't need no You worth more than money. diamond, more than gold. As long as I give them. Free up yourself, get out of control. Επανήλθαμε. Ακούτε Beauty in Schools με Μαρία Και Βιολέτα. και συνεχίζουμε δυναμικά στα θέματά μας, μιας και είναι μπόλικα και πρέπει να γεμίσουμε το χρόνο μας. Και βασικά πάμε σε ένα πολύ ωραίο θέμα. Που έχουμε ετοιμάσει και οι δύο μαζί, οπότε θα το μοιράσουμε. Θα ακούσετε και από τις δύο μας συμβουλές. Και απόψεις φυσικά. Ναι, βέβαια, αυτό εννοείται. Οπότε να ξεκινήσω. να ξεκινήσει η Μαρία. Πάμε. Βιολέτα, Για πες. πόσο προϊόντα περιποίησης χρειαζόμαστε τελικά για το πρόσωπό μας? Κοίτα, δεν μπορώ να σου απαντήσω. Αλλά πιστεύω ότι μία κοπέλα κοντά στην ηλικία μας δεν θα χρειάζεται να χρησιμοποιήσει πάρα πολλά. Σίγουρα. Γενικά όμως, Γενικά όμως δύσκολη ερώτηση. θέλεις να σου πω. Για πες. Άκου βασικά τις διαφορές που πρέπει να γνωρίζει κάθε γυναίκα. Όλοι αγαπάμε το δέρμα μας και θέλουμε φυσικά να είναι λαμπερό και περιποιημένο. Η αλήθεια είναι όμως ότι η περιποίηση της επιδερμίδας είναι ένα τρομερά πολύπλοκο θέμα.
Υπάρχουν διαθέσιμα στην αγορά τόσο προϊόντα, balms, serums, ενυδατικά λαδάκια, ενυδατικές κρέμες, που όλα πάνω κάτω υπόσχονται τα ίδια ωφέλη. Αντιγύρανση, θρέψη, ενυδάτωση, λάμψη. Εμείς όμως για να τα απολαύσουμε όλα αυτά τα προνόμια πρέπει να βρούμε αρχικά αυτά που ανταποκρίνονται στις ανάγκες μας, να τα χρησιμοποιούμε καθημερινά και να ξοδεύουμε γενικότερα αρκετό χρόνο αλλά και χρήματα για να τα αποκτήσουμε. Σε αυτό το σημείο να αναφέρω και όλα αυτά τα προϊόντα που προηγούνται τον παραπάνω. Καθαριστικά, scrub, μάσκες και toners. Πολύ ωραία. Τι έχεις να πεις για το γαλάκτωμα ή τον αφρό? Κοίτα, εγώ προσωπικά δεν χρησιμοποιώ. Εντάξει, γενικά όπως είπες και εσύ, εμείς σαν μαθήτρες δεν χρησιμοποιούμε και πολλά. Ακριβώς. Αλλά πιστεύω ότι θα είναι κάτι καλό για να το λες εσύ. Πιστεύω ναι, ότι το γαλάκτωμα ή ο αφρός είναι σημαντικό εργαλείο, ας πούμε, καθαριστικό. Γι' αυτό και θέλω λίγο να το αναλύσω. Θέλω να πω ότι το δέρμα είναι το πιο πολύπλοκο όργανο που υπάρχει στο γυναικείο σώμα και πραγματικά χρειάζεται αρκετά προϊόντα καθώς μεγαλώνει. Σκεφτείτε ότι είναι κάτι ανάλογο με το σώμα που χρειάζεται όλα τα θρεπτικά συστατικά για να γίνουν σωστά οι λειτουργίες. Έτσι λοιπόν και το δέρμα χρειάζεται όλα τα beauty μπουκαλάκια για να δείχνει υγιές και όμορφο. Συμφωνείς, Σε βλέπω Καλά, εδώ. αυτό το ξέρεις ότι πάντα συμφωνώ μαζί σου. Και έχω να προσθέσω και κάτι ακόμα. Η χρήση ενός σέρουμ ή ενός ενυδατικού λαδιού δεν μπορεί να τα κάνει όλα. Συμφωνείς? Δεν ξέρω. Γι' αυτό περιμένω να ακούσω από σένα. Άκου λοιπόν. Οι αισθητικοί υποστηρίζουν ότι για να δούμε βελτίωση στην επιδερμίδα μας θα πρέπει να έχουμε εκείνα τα προϊόντα που ανταποκρίνονται στις ανάγκες μας. Αυτό είναι σίγουρο. Η χρήση ενός σέρουμ ή ενός ενυδατικού λαδιού δεν μπορεί να τα κάνει όλα, όπως είπαμε και προηγουμένως. Αντίθετα, μια σειρά προϊόντων με τα οποία κάνουμε το σωστό layering στο πρόσωπό μας, στο σωστό χρόνο φυσικά, αλλά και στη σωστή ποσότητα, είναι δεδομένο ότι θα έχουν δράση και ορατά αποτελέσματα. Όπως περιμένει, πιστεύω, η κάθε γυναίκα. Και κάθε κοπέλα. Ναι. Και φυσικά εξαρτώνται και τα προϊόντα που χρησιμοποιεί. Ναι, να μην είναι. Να πούμε ότι θα είναι καλό να είναι λίγο πιο ακριβά, έτσι. Ναι, να το ακριβό είναι και καλό. Ναι, όχι πάντα. Απλά εντάξει. Όσον αφορά επειδή είναι το πρόσωπο. Ναι, και πρέπει να το θα είναι καλό να το προσέχουμε λίγο παραπάνω. Ακριβώς. Θέλεις όμως να σου πω κι εγώ πώς να κάνεις layering με τις κρέμες προσώπου? Είμαι όλη αυτή. Εντάξει, όχι εσύ συγκεκριμένα. Όλες ο γενικά, κόσμος ίσως που μας οι ακούει. μεγαλύτερες κυρίες και κοπέλες. Ακριβώς. Αν μπερδεύεστε λοιπόν στη σειρά που πρέπει να τα εφαρμόζετε, κρατήστε αυτόν τον κανόνα. Με κριτήριο το βάρος των προϊόντων, να θυμάστε ότι ξεκινάμε από το ελαφρύτερο και τελειώνουμε με το βαρύτερο. Δηλαδή το καθαριστικό, το toner, το serum, το ενυδατικό λαδάκι ή η ενυδατική κρέμα ή το balm και ούτω καθεξής. Αυτό είναι το μυστικό για να δείτε αποτελέσματα από την ενυδατική σας κρέμα. Το ότι σας τα αναφέρω όλα τα προϊόντα που υπάρχουν στην αγορά δεν σημαίνει πως πρέπει όλα να τα εντάξετε στην καθημερινότητά σας. Αυτό είναι το μόνο σίγουρο. Απλά βεβαιωθείτε ότι αυτά που έχετε επιλέξει ανταποκρίνονται στο στόχο σας για λαμπερή και ενυδατωμένη επιδερμίδα. Είναι κάτι που όλες θέλουμε να πετύχουμε, έτσι. Ακριβώς, πολύ συμφωνώ. Οπότε, για να σας βοηθήσω ακόμη περισσότερο, δημιούργησα ένα skin guide για την πρώτη κατηγορία προϊόντων ομορφιάς serum, ενυδατικά λαδάκια, κρέμες και balm, το οποίο θα σας φανεί ιδιαίτερα χρήσιμο. Τι κάνει κάθε προϊόν, είναι μεγάλη ανάγκη να το έχετε στο necessaire σας. Νομίζω με έχεις καλύψει απόλυτα, γιατί το layering εγώ φυσικά εντάξει δεν το κάνω. Πιστεύω ότι δεν το χρειάζομαι ξέρω ακόμα. Ξέρω πως έχεις πολύ ιδιαίτερη αγάπη στο πρόσωπό σου. Έχω ένα πάθος. Γενικά η Βιολέτα προσέχει πάρα πολύ το πρόσωπό της. Είναι η λατρεία της. Ευχαριστώ. Να το πούμε και αυτό. Και εγώ τώρα θέλω να σου πω συγκεκριμένα για το serum. Α, θα μας το αναλύσεις δηλαδή τώρα. Αυτό εννοείται. Ευχαριστούμε τότε. Θέλω να ακούσω γι' Θέλω αυτό. να ακούσεις. Γιατί αυτό το προϊόν δεν ξέρω, με έχει φάει. Σε έχει φάει. Ναι. Ωραία, άκου τώρα να μαθαίνεις. Προσωπικά εγώ το θεωρώ ένα μαγικό προϊόν ομορφιάς. Δεν είναι τυχαίο άλλωστε το γεγονός ότι είναι συνήθως τα πιο ακριβά προϊόντα σε σχέση με όλα τα υπόλοιπα που αφορούν την περιποίηση επιδερμίδας. Συνήθως έχει ως βάση του το νερό, είναι σε μορφή τζελ και είναι απορροφήσιμο. Ο ρόλος του είναι να προστατεύει το δέρμα από την απώλεια υγρασίας, να βελτιώσει την αναπνοή της επιδερμίδας και να ενισχύσει τη δράση των καλών βακτηριδίων που υπάρχουν. Μία ακόμη σημαντική λειτουργία είναι ότι βοηθάει στην ομαλή κυκλική κυταρική εργασία. Ναι, αυτό είναι ένα καλό πράγμα. Το ξέρω ότι συμφωνείς. Αυτό σίγουρα τα ξέρουν οι μαμάδες μας. Ναι, και πιστεύω και όλες οι γυναίκες μεγαλύτερης ηλικίας. Σίγουρα. Και επιπλέον, να μην ξεχνάμε ότι το serum έχει και άλλες σημαντικές εφαρμογές. Για παράδειγμα, όταν αναμειγνύεται με foundation, χαρίζει λαμπερή και ενυδατωμένη επιδερμίδα.
Αξίζει να αναφέρουμε ότι το τελευταίο διάστημα αρκετά brands δημιουργούν serums τα οποία δρούν και ως συνδετικές κρέμες. Δεν χρειάζεται δηλαδή να εφαρμόσετε και την κρέμα σας από πάνω. Μη σας φανεί περίεργο λοιπόν αν σε λίγα χρόνια είναι ίσως το αναγκαίο προϊόν που χρειάζεται κάθε γυναίκα. Τέλεια. Το σέρουμ πιστεύω ότι είναι και ένα προϊόν που δίνει λαμπερή επιδερμίδα, συμφωνείς? Φυσικά και το είπαμε και το αναφέραμε Ναι, και πάνω. και θέλω να σου το αναλύσω με ένα ακόμα προϊόν που δεν ξέρω όμως έχει πέρασει από το μυαλό. Θες να ακούσεις? Δεν το φανταστεί. Λοιπόν, αρχικά όπως είπαμε για το σέρουμ, όταν ψάχνετε ποιο σέρουμ να επιλέξετε, φυσικά πρέπει να σκεφτείτε τις αδυναμίες του δέρματός σας προσωπικά η καθεμία ξεχωριστά. Υπερχρωματισμός, ξηρότητα, αντιγύρανση, ακμή, κυρίως νομίζω οι νέες ηλικίες. Ναι, είναι κάποια από τα κριτήρια που πρέπει να έχετε για σωστή επιλογή προϊόντος. Δεύτερον, Μαρία, αυτό που δεν περίμενες. Αυτό που δεν περίμενε. Νομίζω και πολλοί κόσμος, ενυδατικό λαδάκι. Ενυδατικό λαδάκι. Ναι. Σε έχω δει να βάζεις. Είναι η ιδέα μου. Όχι, με έχεις δει πολλές φορές. Εγώ το είπα ότι το κορίτσι προσέχει πολύ τον πρόσωπό του. Λοιπόν, είναι το ιδανικό προϊόν λάμψης. Το έχω δηλαδή ως top στη λίστα μου. Οπότε θέλω να ρωτήσω. Γνωρίζετε ότι αν βάλετε το λάδι σε ένα παλιό δέρμα θα μοιάζει σαν να είναι καινούργιο? Εσύ Μαρία, πώς έχω εδώ μπροστά μου? Ομολογώ ότι εγώ δεν το γνώριζα. Για να πω την αλήθεια το έχω ακούσει, αλλά δεν πίστευα ότι μπορεί να κάνει κάτι τέτοιο. Ωραία, εγώ που έχω και μια εμπειρία, Έχει μια στο εμπειρία. λέω. Σαν Κάπως- μεγαλύτερη κιόλας. Κάπως έτσι είναι και το λάδι για την επιδερμίδα. Είναι, εντάξει, κάθε μία διαφορετική κατηγορία. Φωτίζουν και θρέβουν αφού είναι εμπλουτισμένα από τα απαραίτητα λιπαρά οξέα και τις βιταμίνες που τροφοδοτούν την επιδερμίδα και είναι λαμπερή και ενυδατωμένη φυσικά. Χρειάζεστε μόνο μερικές σταγόνες, τις οποίες μπορείτε να αναμίξετε με την ενυδατική σας κρέμα, τη δική σας προσωπική που χρησιμοποιείτε. Αν θέλετε να διαλέξετε ανάμεσα σε ενυδατικό λαδάκι και σέρουμ, να έχετε στο μυαλό σας ότι το λάδι έχει πιο στοχευμένη δράση, ενώ το σέρουμ ουσιαστικά μαλακώνει και ανακουφίζει την επιδερμίδα. Νομίζω το είπες και προηγουμένως, απλά το ξαναναφέρουμε. Ιδιαίτερα αν έχετε κάνει απολέπιση πριν. Σε γενικές γραμμές, ο συνδυασμός αυτών των δύο προϊόντων είναι τρομερός για το δέρμα κάθε ηλικίας. Είπες ότι το ενυδατικό λαδάκι είναι και για την ακμή. Ακριβώς. Νομίζω ότι ενδιαφέρεσαι Με λίγο ενδιαφέρει παραπάνω πολύ το τώρα. θέμα. Τόσο καιρό σε έχω δίπλα μου. Βοήθησε και εσύ λίγο. Εντάξει, από εδώ και πέρα θα κάνω κάτι διαφορετικό. Πάμε και στην ενυδάτωση. Πάμε και στην ενυδάτωση. Ενυδατική κρέμα ή ενυδάτωση. Δεν χρειάζεται ιδιαίτερη ανάλυση. Όλα τα προϊόντα ενυδάτωσης προστατεύουν και ενυδατώνουν το δέρμα. Όπου έχει προηγηθεί σέρουμ, η δράση τους είναι πιο στοχευμένη αφού η πόρη είναι ανοιχτή. Άρα απολαμβάνουμε και περισσότερα ωφέλη της κρέμας. Γενικότερα συνιστάτε να είστε γενναιόδορες με την κρέμα σας και να την απλώνετε στο λαιμό αλλά και στο ντεκολτέ για να είναι ομοιόμορφο το αποτέλεσμα. Νομίζω αυτό είναι και λίγο όπως με το make-up, έτσι. Ότι πρέπει να το απλώνουμε στο λαιμό. Ακριβώς, Αν έχουμε παντού. ανοιχτό ντεκολτέ. Θες να συνεχίσω με ένα που είμαι σίγουρη το ξέρεις γιατί το χρησιμοποιείς και το έχω καταλάβει. Αλήθεια. Αλλά πιστεύω ότι πρέπει να το ξέρει και ο έξω κόσμος όσοι δεν το χρησιμοποιούν. Βεβαίως. Είναι και το τελευταίο μας θέμα, Ναι. νομίζω. Όσον αφορά τις γυναίκες. έτσι. Όσον αφορά τις γυναίκες. Είναι το balm. Τι έχεις να πεις? Θεωρείται ο προστάτης της γυναίκας. Θέλω να ακούσω τι έχεις να πεις παρακάτω. Ωραία. Τα balms γενικώς δεν περιέχουν νερό. Είναι συνήθως στερεά και όταν εμφανίζονται στο πρόσωπο έχουν μορφή λαδιού. Πρέπει να χρησιμοποιείτε μικρή ποσότητα και φυσικά αυτά είναι ιδανικά για το χειμώνα, που η επιδερμίδα έχει τάση να ξηραίνεται λόγω του κρύου. Όπως βλέπεις εμένα κυρίως, που είμαι πάντα με το ξηρά του Μην δέρμα. όταν μεγαλώσεις, θα είσαι τίτλα. Χαίρομαι. Αν πρέπει να επιλέξετε ανάμεσα σε balm και κρέμα, να θυμάστε ότι μία βασική διαφορά τους είναι ότι το balm έχει συνήθως και καθαριστικές ιδιότητες, χωρίς να σημαίνει όμως ότι δεν πρέπει να έχετε καθαρίσει την επιδερμίδα σας από πριν. Αναλογιστείτε λοιπόν, έχετε λιπαρή ή ξηρή επιδερμίδα και επιπλέον τι υφή θέλετε να αισθάνεστε στο πρόσωπό σας? Μαρία, εσύ, για πες μας. Τι υφή θέλω να αισθάνομαι. Να είναι λίγο. Να Έτσι. είναι έτσι μαλακό. Ξέρεις ότι μ' Ειδικά αρέσει το αυτό. χειμώνα που είναι πολύ δύσκολο νομίζω να το πετύχεις αυτό. Εννοείται και σου ζητάω και δημόσια τη βοήθειά σου. Να μην φροντίσεις Οπότε- ιδιαίτερα. Θα σε φροντίσω ιδιαίτερα, θα κάνω κάτι διαφορετικό για σένα. Και ελπίζω φυσικά με αυτόν τον τρόπο να βοηθάμε και τον έξω κόσμο που μας ακούει. Προσπαθούμε. Ακριβώς. Και
Σου έχω μια πρόταση για τώρα. Για πες. Λέω να πάμε σε ένα μουσικό διάλειμμα. Συμφωνώ και επιστρέφουμε με τα ανδρικά, τα ωραία τα θέματα που είναι Ναι, μπόλικα. να μην τους παραμελούμε. Ακριβώς. Και έχουμε παράπονα. Οπότε πάμε ένα μουσικό διάλειμμα και επιστρέφουμε σε λιγάκι. You're the light, you're the night, you're the color of my blood. You're the cure, you're the pain, you're the only thing I wanna touch. Never knew that it could mean so much, so much. You're the fear, I don't care, 'cause I've never been so high. Follow me through the dark, let me take you past the satellites. You can see the world you brought to life, to life. So love me like you do, la la, love me like you do. Love me like you do, la la, love me like you do. Touch me like you do, ta ta, touch me like you do. What are you waiting for? Fading in, fading out, on the edge of paradise. Every inch of your skin is a holy grail I've gotta find. Only you can set my heart on fire, on fire. Yeah, I'll let you set the pace, 'cause I'm not thinking straight. My head's spinning around, I can't see clear no more. What are you waiting for? Love me like you do, love me like you do, like you do. Love me like you do, love me like you do. Touch me like you do, touch me like you do. What are you waiting for? Love me like you do, love me like you do, like you do. Love me like you do, love me like you do. Touch me like you do, touch me like you do. What are you waiting for? I'll let you set the pace, 'cause I'm not thinking straight. My head's spinning around, I can't see clear no more. What are you waiting for? Love me like you do, love me like you do, like you do. Love me like you do, love me like you do. Touch me like you do, touch me like you do. What are you waiting for? Love me like you do, love me like you do, like you do. Love me like you do, love me like you do. Touch me like you do, touch me like you do. What are you waiting for? Και συνεχίζουμε. Ακούτε Beauty in Schools με την Μαρία. Και τη Βιολέτα. Και συνεχίζουμε, όπως είπα, με τα αντρικά τώρα. Τώρα θα ξεκινήσουμε. Θα ξεκινήσουμε. Γιατί εννοείται πως δεν σας παραμελούμε κι εσάς. Ακριβώς, γιατί εντάξει, Και δεν είναι αφού, δίκαιο. όπως λέμε, δεν τους παραμελούμε, έχουμε βρει top θέματα. Top θέματα ακριβώς. Θα Εντάξει, ξεκινήσω εγώ με το δικό μου. θες να ξεκινήσει με το δικό σου? Άντε, σου δίνω τη σειρά Αν με μου. επιτρέπεις, σαν μικρότερη που είμαι. Σου δίνω τη σειρά μου, ξεκινά. Ωραία, λοιπόν. Σας έχουμε ετοιμάσει 3 τρόπους για να εξαφανίσετε την πιτηρίδα.
Συχνά ένας άντρας αντιμετωπίζει θέμα με τα μαλλιά του και την ξηροδερμία που έχουν. Αυτό προκαλεί την πιτηρίδα, αλλά επειδή είναι ενοχλητικό πολύ, πώς θα την αντιμετωπίσετε? Βέβαια, εκτός από ενοχλητικό, σίγουρα δεν είναι και πολύ καλό για την εξωτερική σας εμφάνιση. Και σε εσάς βασικά, γιατί είστε πολλοί. Αντίστοιχα, μια γυναίκα με μαλλιά με λευκές νυφάδες δεν θα σας άρεσε. Πάντως, μην ανησυχείτε, γιατί με τους παρακάτω τρόπους θα πείτε αντίο στην πιτηρίδα σίγουρα και θα αποκτήσετε ξανά περισσότερη αυτοπεποίθηση με καθαρά και υγιή μαλλιά. Αυτό πρέπει να το πούμε και στους δικούς μας ανθρώπους, έτσι. Δικούς μας ανθρώπους. Μπαμπάδες, θείους, θείοι. Λες, εντάξει, μόλις γύρισε στο σπίτι, μπαμπά. Πάλι. Βασικά, αν με ακούς τώρα, άκουσε με καλά. Άξιο μου καλά. Ξεκινώντας, έχουμε συχνό λούσιμο. Ρώτα στο κομμωτήριό σου τι τύπο μαλλιών έχετε. Λιπαρά ή όχι, γιατί ως άντρας δεν νομίζω να ασχολείστε με αυτές τις λεπτομέρειες. Και λογικό μου φαίνεται. Μετά αγοράστε ένα σαμπουάν κατά της πιτηρίτιδας και που να κάνει βέβαια στο δικό σας τύπο μαλλιών. Με 2-3 λουσίματα την εβδομάδα θα σας φύγει πολύ γρήγορα. Συχνό λούσιμο. Συχνό λούσιμο. Είναι πανεύκολο και νομίζω ότι είναι πολύ ξεκάθαρο κιόλας. Και πάμε και στη δεύτερη συμβουλή μας φυσικά. Πώς να αποφύγετε τα προϊόντα styling. Δυστυχώς, τα διάφορα προϊόντα styling που χρησιμοποιείτε, όπως το gel για παράδειγμα, δεν είναι ιδιαίτερα καλά για τα μαλλιά σας. Οπότε, αν έχετε έντονη ξηροδερμία, μην τα βάζετε για λίγο διάστημα τουλάχιστον, γιατί σίγουρα δεν βοηθάει την κατάσταση. Και πάμε και στο τρίτο τρόπο και τελευταίο, που είναι και το πιο εύκολο, ίσως καλύτερα νομίζω. Ναι. Γιατί είναι φυσικές λύσεις. Ακριβώς. Εδώ πιστεύω ότι πρέπει να δώσουμε περισσότερο έμφαση. Επειδή είναι φυσικές, δηλαδή δεν είναι κάτι που είναι προϊόντα έτσι. Οπότε, αν έχετε αλλάξει πολλούς τρόπους και αποτέλεσμα δεν έχετε δει, τότε δοκιμάστε τις φυσικές λύσεις. Τι εννοώ με αυτό? Ότι το λεμόνι ή το αλάτι θα σας απαλλάξουν σίγουρα από αυτό το πρόβλημα. Λεμόνι, αλάτι, βιολέτα. Τα γνωρίζω. Γενικά έχω ακούσει τη συγκεκριμένη σου συμβουλή, την έχω ακούσει γενικώς. Το έχω ξαναπεί. Όχι εσύ, αλλά γενικά. Ξέρεις, τα παρακολουθώ. Καλά, εντάξει, είμαι σίγουρη. Οπότε, αυτό που έχετε να κάνετε αν χρησιμοποιείτε το αλάτι είναι να τρίψετε το κεφάλι σας και να του κάνετε μασάζ με λίγο αλάτι. Μετά, καλό θα ήταν να ξεπλένετε καλά τα μαλλιά σας με νερό και να λουστείτε κανονικά. Το αλάτι βοηθάει το τριχωτό της κεφαλής σας να απορροφήσει πιο πολύ το σαμπουάν. Αν πάλι διαλέξετε το λεμόνι, τότε τρίψτε με 1 ή 2 κουταλιές στα μαλλιά σας και μετά σε 1 κούπα με νερό προσθέστε άλλη 1 κουταλιά, τα ανακατεύετε και λούζεστε με αυτό το μείγμα. Αυτό θα το κάνετε κάθε μέρα για λίγο καιρό και θα δείτε πώς θα εξαφανιστεί η πιτηρίδα από το κεφάλι σας. Τέλειο. Απλό. Απλό, ξεκάθαρο. Νομίζω έχετε και τα συστατικά στο σπίτι. Δεν είναι κάτι δύσκολο. Δεν το πιστεύω. Είμαστε και συγχρονισμένοι. Ωραία. Θα μου δώσει το λόγο τώρα σε μένα? Εννοείται. Νομίζω τώρα αυτό εδώ πέρα θα λύσει πολλές απορίες. 5 εύκολοι τρόποι να δώσετε το προσωπικό σας στυλ στις εμφανίσεις σας. Περιμένω σχόλιο. Περιμένω σχόλιο. Και εγώ περιμένω σχόλιο, αλλά έχω μείνει άφωνη. Γιατί ξέρεις πόσο μου αρέσει έτσι να βλέπω στυλάτους στους άντρες. Ακριβώς αυτό λέω παρακάτω. Τότε ανυπομονώ να ακούσω. Ακόμη και εγώ που δεν είμαι άντρας. Οπότε φαντάζομαι τι κάνουν οι άντρες. Σίγουρα είναι ωραίο να ακολουθείτε τη μόδα και να είστε ντυμένοι πάντα με μοντέρνα ρούχα. Όπως είπε και η Μαρία προηγουμένως. Πολλές φορές όμως αυτό δεν είναι αρκετό, μιας και καταλήγετε να φοράτε τα ίδια ακριβώς ρούχα με πολλούς άλλους άντρες. Δεν ξεχωρίζετε που λέμε. Υπάρχουν βέβαια μερικοί απλοί τρόποι να δείξετε την προσωπικότητά σας και να αναδείξετε το προσωπικό σας στυλ στις καθημερινές σας εμφανίσεις. Πρώτον, αλλάξτε την εμφάνιση του κουστούμιου. Το ξέρεις εσύ αυτό? Φυσικά και το ξέρω. Τώρα. Όλα τα κουστούμια έχουν τα ίδια ακριβώς χαρακτηριστικά. Τα βλέπεις και εσύ έξω, πανικός. Δεν ξέρω αν με τρελαίνουν. Θα δούμε αργότερα. Αν θέλετε να ξεχωρίζετε από το πλήθος, θα το δοκιμάσετε να φορέσετε ένα μεταλλικό κλιπ στην γραβάτα σας ή μια απλή καρφίτσα στο πέτο για να κάνετε τη διαφορά. Όπως είπα πριν. Αποφύγετε ωστόσο να φορέσετε περισσότερα από ένα κομμάτια, γιατί γίνεται εκεί ο χαμός, δεν φαίνεται ωραίο. Ξέρεις, είναι πιο έντονο. Ακριβώς. Δεν τραβάει την προσοχή με το καλό τρόπο που λέμε. Δεύτερον, ελπίζω να σημειώνετε όλοι και όλες, Μαρία και εσύ. Εγώ να σημειώνω. Δεν κάνει. Εντάξει, εγώ τα κρατάω στο σκληρό δίσκο. Μετατρέψτε τα τζιν παντελόνια σας. Η μόδα έχει αλλάξει, όπως όλοι γνωρίζουμε. Πλέον τα τζιν δεν χαρακτηρίζονται από καθαρές γραμμές και μονοχρωμίες. Αντί να αγοράσετε ένα καινούργιο παντελόνι, απλά δοκιμάστε να κάνετε το τζιν σας να φαίνεται πιο παλιό.
Πιο παλιό. Ακριβώς. Χρησιμοποιήστε ένα ξηράφι και κόψτε μερικές λωρίδες για να έχετε μία μοντέρνα νότα στο ντύσιμό σας. Απλά να θυμάστε ότι όσο λιγότερα κοψίματα, τόσο το καλύτερο. Πώς έχουμε εμείς τα κορίτσια τα κοψίματα, νομίζω δεν έχουν τα αγόρια. Όπως εγώ σήμερα. Τρίτον, Όχι, ωραίο. ναι, αλλάξτε τα κουμπιά. Τα περισσότερα παντελόνια, σακάκια και παλτό, όπως είπαμε, έχουν φθηνά πλαστικά κουμπιά. Και αυτά δεν αναδεικνύουν το στυλ του άντρα. Αν θέλετε λοιπόν να αναβαθμίσετε το σύνολό σας και να προσθέσετε το προσωπικό σας στυλ, όπως είναι και ο τίτλος του θέματός μου, πρέπει να επιλέξετε να τα αντικαταστήσετε με μερικά vintage κομμάτια. Σε βλέπω με κοιτάς κάπως. Ναι, σου είπα, είχα μείνει άφωνη, αφού πάντα αυτό καταφέρνεις, εντάξει. Πρέπει να το κάνω κι εγώ, πιστεύω αυτό. Οπότε δες, με αυτόν τον τρόπο θα κάνετε τα ρούχα σας να φαίνονται ακόμα πιο ακριβά. Ισχύει. Και Ακόμα και με κιόλας. ένα κουμπί, φαντάσου. Τι κάνει ένα κουμπί. Τέταρτον, που θα μείνεις λίγο άφωνη, βάψτε τα παπούτσια σας. Βάψτε τα παπούτσια σας. Εντάξει, φυσικά και δεν εννοώ να βάψετε τα καλά σας παπούτσια. Ένα καινούριο χρώμα όμως στα αθλητικά σας παπούτσια μπορούν να σας δώσουν ένα άλλο αέρα και να αλλάξει και η διάθεσή σας. Η διαδικασία δεν είναι ιδιαίτερα δύσκολη. Θα δεις. Καθαρίστε καλά τα παλιά σας αθλητικά με ασετόν και μετά τη χρήση μιας ταινίας καλύψτε τα σημεία εκείνα που δεν θέλετε να αφήσετε, που δεν θέλετε να τα χαλάσετε, ας πούμε. Χρησιμοποιήστε μπογιά σε σπρέι για να τα βάψετε, ξαναχρησιμοποιήστε την ταινία και έπειτα προσθέστε ό,τι άλλα χρώματα εσείς θέλετε, προσωπικά, δικά σας γούστα. Μόλις τελειώσετε, αφήστε τα παπούτσια σας να στεγνώσουν και χρησιμοποιήστε ένα στεγνωτικό για να δώσετε λάμψη, αλλά και για να προστατέψετε το χρώμα. Πολύ ωραία, αλλά εγώ να βλέπω εκεί το 5 που έχεις ετοιμάσει. Το 5. Και- Καλά, το άφησα τελευταίο γιατί είναι το πιο ωραίο. Επειδή μου αρέσει. Ακριβώς. Το ήξερες. Φορέστε ένα κόσμημα λοιπόν. Σίγουρα τα έντονα κοσμήματα, όπως είπαμε, όπως λέει εδώ η Μαρία και έχει βγάλει τα μάτια της, δεν είναι η ιδανική λύση αν θέλετε να σας προσέξουν για σωστό λόγο. Υπάρχουν όμως αρκετά κοσμήματα που μπορούν να φορεθούν χωρίς δυσκολία από όλους τους άνδρες. Μπορείτε να φορέσετε μια ωραία λυσίδα ή ένα περιλέμιο επάνω από ένα λευκό t-shirt, ας πούμε, ή να φορέσετε ένα ρολόι μαζί με τα δερμάτινα αξεσουάρ. Ρολόι. Ρολόι, Μ' αρέσει πολύ. Κατευθείαν ήμουν εκεί που θα πάει το μυαλό σου. Είδες πόσο καλά με ξέρει. Τέλεια. Θες να πάμε σε ένα τελευταίο ακουστικό, μουσικό διάλειμμα και να πούμε το Θέλω τελευταίο και μας δεν θέλω. θέμα. Είναι αναγκαστικό, πρέπει. Τότε πάμε. Πάμε σε ένα μουσικό διάλειμμα και επιστρέφουμε με νεότερα. Το τελευταίο. The club isn't the best place to find a lover, so the bar is where I go. Me and my friends at the table doing shots, tripping fast, and then we talk slow. And you come over and start up a conversation with just me, and trust me, I'll give it a chance. Now take my hand, stop it, and the man on the jukebox, and then we start to dance. And now I'm singing like, girl, you know I want your love. Your love was handmade for somebody like me. Come on now, follow my lead. I may be crazy, don't mind me. Say, boy, let's not talk too much. Grab on my waist and put that body on me. Come on now, follow my lead. Come on now, follow my lead. I'm in love with the shape of you. We push and pull like a magnet do. Although my heart is falling too. I'm in love with your body. Last night you were in my room, and now my bedsheets smell like you. Every day discovering something brand new. Well, I'm in love with your body. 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 Every day discovering something brand new. I'm in love with the shape of you. When we came, we let the story begin. We're going out on our first date. Επανήλθαμε και συνεχίζουμε με το πρόγραμμά μας. Ακούτε Beauty in Schools με τη Μαρία Και τη Βιολέτα. και έχουμε να πούμε τώρα ότι είναι το τελευταίο μας θέμα για σήμερα. Τώρα Πώς πέρασε έτσι η ώρα. Τώρα. Δυστυχώς ναι. Και νομίζω ότι είναι ένα καλό θέμα να το αφήσουμε στο τέλος, αφού απευθυνόμαστε στους άντρες. Και Μ' νομίζω αρέσει και έτσι. πολύ σημαντικό. Φυσικά σημαντικό, εννοείται αυτό.
Οπότε να ξεκινήσουμε γρήγορα γιατί Ο χρόνος έχουμε... τρέχει. Έχουμε να μοιράσουμε το συγκεκριμένο θέμα στα δύο. Θα το πούμε και οι δύο. Ακριβώς. Είναι πολύ ωραίο θέμα, αλλά ας ξεκινήσουμε. Είναι 4 τρόποι για να συνδυάσετε το μαύρο σας τζιν. Μαρία έχει ξετρελαθεί, σας τα λέω. Φυσικά, γιατί μου αρέσει και το μαύρο και το τζιν. Ακριβώς. Το μαύρο τζιν είναι ένα ρούχο που θα πρέπει να υπάρχει σε κάθε ντουλάπα, είτε γυναικεία νομίζω, είτε αντρική, όπως δείχνει η Μαρία τώρα. Ο λόγος είναι πολύ απλός, μιας και μπορείτε να το φοράτε τόσο στην καθημερινότητά σας, όσο και σε επίσημες καταστάσεις. Ποιος είναι ο σωστός τρόπος όμως για να φορέσετε το τζιν σας? Εδώ η απορία. Σήμερα μας θα τη λύσουμε. Σήμερα λοιπόν με τη Μαρία συγκεντρώσαμε όλους τους βασικούς κανόνες για να ξέρετε πώς να τα συνδυάσετε. Πάντως να ξέρετε ότι τα jeans, πόσο μάλλον τα μαύρα, είναι τα ευκολότερα ρούχα για να τα φορέσετε. Από ανοιχτό χρώμα πουκάμισα μέχρι και το απόλυτο μαύρο look. Αρχικά, τι να βάλετε με το μαύρο σας jean? Πουκάμισο. Η πιο κλασική από τις επιλογές είναι τα πουκάμισα, όπως αναφέραμε και προηγουμένως. Εξαιτίας της μονοχρωμίας μπορείτε να δημιουργήσετε εσείς το look που σας ταιριάζει. Από το total black μέχρι και ένα πουκάμισο με έντονα χρώματα και σχέδια, έτσι ώστε να κάνει αντίθεση. Όσον αφορά το χρώμα που θα επιλέξετε, φροντίστε να είναι κάποιο που θα ταιριάζει με τα χαρακτηριστικά σας, συγκεκριμένα στον καθένα ξεχωριστά. Τα skinny jeans. Μαρία, βλέπω μου χαμογελάς. Είμαι χαρούμενος άνθρωπος, αυτό είναι. Μπορεί τα skinny jeans να σας φαίνονται για περισσότερο casual καταστάσεις, αλλά πιστέψτε με, όταν σας λέω ότι αυτός είναι ο πιο σωστός συνδυασμός, κάτι ξέρω. Ας τα πάρουμε όλα ένα-ένα. Για την καθημερινή σας βόλτα, φορέστε το μαύρο skinny jeans σας με αθλητικά ή ένα απλό t-shirt. Για τις βραδινές σας και τις πιο επίσημες καταστάσεις, διαλέξτε να το συνδυάσετε με ένα μπλοκ παπούτσια βασικά ή καστόρι δερμάτινα και από πάνω ταιριάξτε το με ένα σακάκι, ένα κομψό μακρύ παλτό. Μαρία, όταν ακούω παλτό μου έρχεσαι κατευθείαν εσύ. Ξέρεις πόσο δεν μου αρέσουν γι' αυτό. Θες να συνεχίσεις εσύ? Φυσικά και θέλω να συνεχίσω. Ωραία. Ήταν πολύ ωραία αυτά που είπες. Αλλά Ευχαριστώ. πάμε και στα παπούτσια, που αυτά τα παραμελούμε συνήθως. Μαύρα ή καφέ παπούτσια? Εγώ προτιμώ το μαύρο. Κι εγώ. Αντίστοιχα λοιπόν, ανάλογα με το πώς θα επιλέξετε να φορέσετε το τζιν σας, πρέπει να επιλέξετε και τα παπούτσια που θα τα συνδυάσετε. Οι επιλογές που έχετε στα casual look σας είναι αμέτρητες. Βοτάκια, Oxford, αρβιλάκια και η λίστα μπορεί να συνεχίσει. Για βραδινές και επίσημες μπορείτε να επιλέξετε λουστρίν παπούτσια ή ακόμη και μπροκ και θα είστε έτοιμοι να εντυπωσιάσετε. Και πάμε και στο τελευταίο μας που είναι το δερμάτινο μπουφάν. Η Βιολέτα λατρεύει τα δερμάτινα μπουφάν. Ακριβώς. Εγώ. Και στο τέλος της λίστας μας βρίσκονται φυσικά τα δερμάτινα μπουφάν. Είναι καθημερινά, είναι βολικά και σας δίνουν τη ροκ νότα που χρειάζεστε για να βγείτε με λίγο παραπάνω αυτοπεποίθηση στους δρόμους. Μπορεί να είναι οποιοδήποτε είδος δερμάτινου που θα σας αρέσει και οποιοδήποτε χρώματος. Φροντίστε μόνο να είστε χρωματικά σωστά συνδυασμένοι. Τέλεια, ακριβώς. Νομίζω ότι καλύψαμε όλο το look και τα κενά νομίζω. Δηλαδή είπαμε κάποιες λεπτομέρειες, κάποια αναλύσαμε περισσότερο. Και η εκπομπή νομίζω έφτασε στο τέλος της. Πρέπει να αποχαιρετήσουμε όλο τον κόσμο που μας ακούει. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Περάσαμε πολύ ωραία. Κάναμε μια ωραία εμπειρία. Δεν θα την ξεχάσουμε ποτέ. Ήταν καταπληκτική ευκαιρία που μας δώσανε. Ακριβώς. Και φυσικά πρέπει να πούμε ότι όλες αυτές οι προτάσεις δεν απευθύνονται σε εμάς τις μαθήτρες καθημερινά, γιατί έχουμε το σχολείο που μας περιμένει. Και οι νέες και μεγαλύτερες γυναίκες, οι άντρες και εμείς, τα Σαββατοκύριακα μπορούμε να τις ακολουθούμε για εντυπωσιακά αποτελέσματα. Οπότε απευθυνόμαστε σε ένα μεγαλύτερο κοινό. Κυρίως, αλλά και στις συνομιλικές μας. Ακριβώς. I'm in love with your body. Every day discovering something brand new. I'm in love with the shape of you. Come on, be my baby. Come on, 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 come on, be my baby. Come on. I'm in love with the shape of you. Push and pull like a magnet do. Although my heart is falling too. I'm in love with your body. Last night you were in my room. Now my bedsheets smell like you. Every day discovering something brand new. I'm in love with
shape of you. Αγαπητοί ακροατές, η εκπομπή μας έφτασε στο τέλος της. Από το δεύτερο γέλ Σταυρούπολης, τις μαθήτριες που σας κράτησαν συντροφιά, ευχαριστούμε και πάλι το Δημοτικό Ραδιόφωνο Θεσσαλονίκης για τη φιλοξενία και ανανεώνουμε το ραντεβού μας για την άλλη Πέμπτη στις 30 του Μάρτη και στις 12 η ώρα το μεσημέρι με ένα ακόμα ενδιαφέρον θέμα. Καλό σας μεσημέρι. FM 100,6. Ακούς τη φωνή σου.